Ξέρεις τι να δώσεις στους φίλους σου για τις γιορτές, αλλά ξέρεις να ράβεις. Αυτό το βίντεο είναι για σένα. Σε αυτό το βίντεο θα φτιάξουμε 3 αστεράκια. Κατά τη γνώμη μου, είναι πολύ εύκολο να τα φτιάξεις. Δεν χρειάζεσαι καν μηχανή. Λίγο ύφασμα, βελόνα και κλωστή. Ήθελα να είναι διαφορετικά, οπότε το ένα είναι καρφίτσα, το άλλο μαγνητάκι και το τελευταίο έχει σήμα για να μπορείς να το στείλεις. Το πατρόν είναι πολύ εύκολο. Το μόνο που χρειάζεται προσοχή είναι να αφήσεις χώρο για να το ενώσεις. Σε αυτά τα κλιπάκια προσπαθούσα να καταλάβω ποια κατεύθυνση του βελούδου είναι σωστή. Μία ώρα το πάλευα. Ήθελα να ήμουν ακριβής. Το κόψιμο ήταν ατελείωτο. Ήθελα να φτιάξω και 3. Όταν είχα όλα τα κομμάτια έτοιμα, στο χέρι έραψα το αστέρι με τα άκρα του.